Γεια σας παιδιά, Δημήτρη Junior εδώ και σήμερα θα σκάσουμε σκορδάκια. Ελπίζω να είναι ωραίο. Και 3 μακετά. Αλλά δεν θα σκάσουμε και τα 3, συγγνώμη γιατί θέλουμε ανταχή για το Πάσχα ο Μαλάκας. Σκάσε. Γιατί το κάνεις αυτό, τον παρούτι. Μου δείχνει τον παρούτι, ενώ ξέρουμε όλοι πως είναι ένα παρούτι. Ξέρουμε και έχουμε εγώ που τα έχω. Αλλά μπροστά στην κάμερα. Τα δικά σου να φέρεις. Δεν το έχω, είναι σπίτι μου τα δικά μου τώρα τα σκορδάκια, συγγνώμη, απλώς αυτό. Να τα, ένα πακέτο, 2 και το τρίτο. Γεια. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο και σας άρεσε, κάντε ένα μεγάλο like. Τι? Ένα θα έχεις και εσύ. Κάτσε να άρχισε και ο Χρυστάλλος Junior. Από ένα καθένας. Ναι. Όχι, όχι, αυτό το πάμε. Ρίξτε, θα το ρίξει. Μαλάκα. Μαλάκας. Ωραία. Ωραία, 2 καθένας, 2. Ένα έχουμε ρίξει από ένα καθένας. Έξουμε άλλο ένα και τέλος, εντάξει. Ένα θα ρίξουμε άλλα 3 και θα κλείσει το βίντεο. Συγγνώμη. Και τα 3, συνεχόμενα, εσύ μην το σκάσεις. Από το κιλό, από εδώ πιάσω, από το κιλό. Αλλά χωρίς σημαντή δύναμη. 1, 2, 3. Υποθέτω κι άλλο ένα ο καθένας θα σκάσει. Συγγνώμη που είναι μικρό το βίντεο, αλλά θέλει να το κάνει ο Αντώνης να είναι μικρό το βίντεο γιατί θα ήθελα να το κρατήσει και το Πάσχα στην Ανάσταση του Χριστού. Για τα πάρουμε. Και πρέπει να το κάνουμε. Ωραία. Κάτσε να ρίξουμε ένα βίντεο στο Χριστό. Κάτσε να ρίξουμε κανένα σκορδάκι ακόμη. Εδώ το Όχι, θα δοκιμάσω. Όχι και με το πόδι. Όχι και οι 3. Θα δοκιμάσω να το πέταξω ψηλά και έσκασε. Γεια σας παιδιά. Όχι, γεια σας ακόμη. Έχω κι άλλο σκορδάκι. Έσκασε. Το βρήκα κάτω. Και γι' αυτό τώρα θα σκόσουμε από άλλο ένα ο καθένας για να δείξουμε ότι είναι μεγάλο λίγο το βίντεο. Δεν μπορούμε να... Γιατί αυτός ο ηλίθιος από εδώ, Αυτό είναι χαλασμένο. Λίγα. Τι! Τώρα θα σκάσω ένα εγώ με το πόδι, ένα ο Χρυστάλλος Junior με το πόδι. Εδώ, βάζω το κάτω. Εδώ για να φύγω. Να το σκορδάκι αν θέλετε να το δείτε εδώ αυτό Να το το άσπρο. δικό πόσο είναι. Ωραία, κάτσε να το σπάσω. Πρώτα εγώ. 1, 2, 3. Έσκασε. Όχι, δεν έσκασε. Έχεις τάπες. Φέρε άλλο ένα. Γιατί Όχι, δεν έσκασε. δεν έσκασε με το πόδι. Άλλο ένα ο καθένας. Μόλις ο Junior το έσκασε αυτό το σκορδάκι. Γιατί έχει μικρές τάπες. Κοίτα, εμείς έχουμε μεγάλες τάπες. Και θα σκάσω. Θα έχουμε άλλο ένα. Όχι, Να έσκασε το με το πόδι. σκορδάκι αν θέλετε να το δείτε. Αυτό εδώ είναι. Με τη μύτη. Και έσκασε. Λοιπόν, Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Θα κάνουμε κι άλλα βίντεο με σκορδάκια και τέτοια. ναι, κάντε like. Κάντε ένα μεγάλο like αν σας άρεσε αυτό το βίντεο. Αν δεν σας άρεσε, Κάντε το... Όχι. Όχι. Ωραία. Και bye.